αυτόν τον δρόμο. Αν πάρουμε πέρα-πέρα θα σου δείξω το ραβάν από κάτω. Τώρα δεν πάμε από εκεί. Το περίπτερο του Μακαρίτα Αριστεί εδώ. Το μαγαζάκι των παιδιών. Ναι. Το σχολείο το πέτρινο. Εδώ είναι η Τζούβα. Την Τζούβα που ανεβαίνουν εδώ επάνω και κάτι και τρώμε μεζέδια. Αν έχει τώρα μεζέδια. Παναγία μου ξένα.